στον ουρανό και θα κόψω ένα αστέρι να το ρίξω στα μαλλιά σου, τα όνειρά σου για να δω. Κι αν φοβάσαι τη σιωπή, έλα πάρε μ' απ' το χέρι μ' όλα τα χαμογελά σου, για να σου χαμογέλω. Φτάνει να σε πάντα εδώ, φτάνει να σε πάντα εδώ. Θα μοιράσω σε νησιά τις στεριές του παραδείσου, με ένα δάκρυ μου στην άμμο θα σου γράψω σ' αγαπώ. Φτάνει να είμαι μαζί σου. Τώρα σοβαρολογείς. Γιατί δεν με ρώτησες πριν ανεβάσεις τις φωτογραφίες? Δεν καταλαβαίνω γιατί θυμώσαι, όλοι το κάνουν. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν όλοι. Εγώ δεν γουστάρω. Πρέπει να δίνω λογαριασμό τι κάνω μέσα στο σπίτι μου ανά πάσα στιγμή σε όλο τον κόσμο. Τι άλλα νέα? Τι άλλα νέα. Τελείωσα τις σπουδές μου, πήγα φαντάρος, έκανα την άσκηση στο γραφείο του πατέρα μου και το όνειρο έγινε πραγματικότητα. Μάχημος δικηγόρος πια. Ναι, βρε, αυτά τα είπαμε. Για άλλα νέα εννοώ. Αν μιλάς για τα ερωτικά μου, τίποτα το ενδιαφέρον. Γιατί πώς και έτσι? Τι να σου πω. Δεν μπορούσα ποτέ να στεριώσω σε μόνιμη σχέση. Στο ξαναείπα, δεν μπορώ να το καταπιώ. Εσύ έλεγες και 5 κουβέντες μαζί του. Εμένα από ποιους που να μου σάξω το σπίτι? Επειδή είχε έρθει 5 φορές στο εστιατόριο σαν πελάτη. Πού κολλάει αυτό? Δημήτρη, δεν έχουν από πού να πιαστούν και ψάχνουν στο πουθενά. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Αφού τον βρήκαν με μια σφαίρα στην πλάτη. Δεν μπορώ να ξέρω τώρα και το σκεπτικό της αστυνομίας. Τώρα βρήκα ευκαιρία να σε πάρω. Δεν πειράζει, μωρό μου, σε περίμενα. Περάσατε ωραία σήμερα? Πού πήγατε? Ναι, ωραία ήτανε. Πήγαμε στην Πάφο. Και μένει τώρα αυτός εκεί? Πες μου ότι πάλι βγαίνει με αυτήν. Δεν είμαι σίγουρη. Τι πάει να πει, δεν είσαι σίγουρη? Πάλι εσύ, μη χειρότερα πια. Είδες καμιά φορά? Τώρα εσύ τι κάνεις, έφευγες, σχολάς? Όχι, δουλεύω ακόμα. Έχω διάλειμμα. Α, δουλεύεις και έχεις διάλειμμα ταυτόχρονα. Ενδιαφέρον. Κι εγώ έχω διάλειμμα. Είδες σύμπτωση. Θες να κάνουμε παρέα? Ο λόγος? Ο λόγος είναι ότι από χθες που σε πρωτοείδα σε σκέφτομαι συνέχεια. Ο Μάξιμος συναντήθηκε και φιλήθηκε με αυτή τη ρουμπίνη μέσα στη μέση του δρόμου. Σου είχε πει κάτι? Τα έχουν ξαναφτιάξει? Του την πέφτει αυτή ξανά? Σου είπα ότι θα μείνω απ' έξω. Δεν ρωτάω, δεν μου λέει. Το σίγουρο είναι ότι ο Μάξιμος έχει τρελαθεί με το μωρό. Θυμάσαι που η Ιωάννα είχε ένα δυστύχη με μια γυναίκα πριν από λίγο καιρό? Ναι, το θυμάμαι. Και? Αυτή πέθανε. Ήταν όμως έγκυος σε ένα κοριτσάκι 9 μηνών. Γεννήθηκε με κεσάρκι. Ωραία. Αυτό το μωρό θέλαμε να το υιοθετήσουμε. Ναι, και? Από χτες αυτό το μωρό το έχουμε στο σπίτι. Ρουμπίνη, με κοιτάς, λες και είμαι εγκληματίας. Σε παρακαλώ, πες κάτι. Να πω τι? Να σε βρίσω? Να φωνάξω, να βάλω τα κλάματα? Τι σε βολεύει, Μάξιμε? Τι από όλα αυτά? Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι δεν θα χωρίσει ποτέ.
Ποτέ όμως. Κάνεις λάθος. Έλα, σε παρακαλώ. Σε ξέρω. Δεν θα εγκαταλείψει ποτέ το παιδί σου. Εμείς τι έχουμε τελειώσει. Απλά δεν το ξέρουμε ακόμα. Μωρό μου, σε λατρεύω. Ειλικρινά νόμιζα πως θα καταλάβεις. Κατάλαβα τι, Μάξιμε. Τι, κατάλαβα. Κατάλαβα πολύ καλά. Δεν έχουμε μέλλον. Μην προσπαθείς να πείσεις ούτε τον εαυτό σου ούτε εμένα. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω που σε πίστεψα. Αγάπη μου, μήπως. Λέω τώρα. Μήπως ερωτεύτηκες ξανά τον πρώην σου και απλά βρήκες την ευκαιρία να κάνεις λίγο πιο τραγικά τα πράγματα. Κόφτω! Μην προσπαθείς να πετάξεις τον μπαλάκι του χωρισμού σε μένα. Είναι τουλάχιστον άνανδρο. Εντάξει, συγγνώμη. Έχεις δίκιο, δεν έπρεπε να το πω αυτό. Συγγνώμη. Αλήθεια το λες αυτό. Θες να παντρευτούμε? Ναι. Κουτσομπολεύει ο κόσμος και δεν μ' αρέσει. Τι εννοείς, ποιος κουτσομπολεύει? Ο Ηρόδοτος, η Αλεξία, όλοι γύρω μας. Δεν θέλω να ξέρουν ότι ζούμε σε ένα λευκό γάμο. Μάλιστα. Γι' αυτό θες να παντρευτούμε. Ναι. Και για την αστυνομία. Κάποιος που είναι ένοχος δεν σκέφτεται γάμους και πανηγυριά. Σκέφτεται πώς θα σώσει το τομάρι του. Οπότε ας τους ρίξουμε στάχτη στα μάτια. Βίκυ, θέλω στα αλήθεια να παντρευτούμε. Να κάνουμε μια καινούργια αρχή, σαν να γνωριζόμαστε τώρα. Αυτό θα κάνουμε. Θα κάνουμε μια καινούργια αρχή για το παιδί μας. Και για μας, Βίκυ μου. Και για μας. Είμαι πολύ ερωτευμένος μαζί σου. Αλήθεια σου λέω. Έχω 1000 λόγους να μην σε πιστέψω. Βίκυ, δεν έπαψα ποτέ να σε θέλω. Ανοίγεις μια μεγάλη συζήτηση και δεν είναι κατάλληλη στιγμή. Προτείνω να μας παντρέψει η Ιωάννα. Αν συμφωνείς και εσύ, πάμε να το ανακοινώσουμε σε όλους. Πες να θέλει να διεκδικήσει το παιδί. Δεν νομίζω. Μάλλον θέλει να δει που κατέληξε η κόρη του. Γιατί? Αν ενδιαφερόταν να την έπαιρνε εκείνος να τη μεγαλώσει. Απ' την αρχή. Είσαι σίγουρη πως αυτός είναι ο βιολογικός πατέρας? Μου το είπε η σπιτονικοκυρά της Ειρήνας. Αυτός μόλις έμαθε ότι είναι έγκυος, δεν ήθελε να μπλέξει και την εγκατέλειψε. Λογικό. Φαντάζεσαι το σκάνδαλο. Ο τύπος δεν είναι όποιος και όποιος. Αν δεν θέλει σκάνδαλα, Δημήτρη, φέρε ανάλογα. Την άφησε έγκυο τη γυναίκα, αποκατέστησέ την. Έτσι κάνουν οι άντρες. Αυτός έκανε το αντίθετο. Θα με πιάσει τρέλα αν διανοηθώ πως θα έχω μπλέξει μετά και με αυτό το θέμα. Με φτάνουν όλα τα άλλα. Γιατί δεν πας να το μιλήσεις στα ίσια? Ρώτα τον. Ο τύπος λύνει και δένει, δεν κολώσει. Δεν ξέρω. Δεν πρέπει να καταλάβει πως φοβάμαι. Λέω καλύτερα να τον αγνοήσω. Εγώ λέω να πάρεις μια γνώμη από το δικηγόρο σου. Μόλις έγινε τα τύχημα, συναντήθηκα με τον Ελευθερίου. Ήθελα να τον πείσω να αναλάβει την κυδαιμονία της μικρής. Αλλά αυτός ήταν ανένδοτος. Αποκάλεσε την Ειρήνα μια τυχαία γνωριμία, είπε ότι έπαιρνε προφυλάξεις και δεν ήθελε επουδενή να χαλάσει το γάμο του. Και τώρα, νάτος. Μπορεί να έχει ενοχές. Μπορεί να θέλει να σε ευχαριστήσει. Μη φοβάσαι. Σε παρακαλώ, θα φύγω από το σπίτι. Δώσε μου 2 μήνες μόνο. Ό,τι σου είπα ισχύει, θα κρατήσω το λόγο μου. Γιατί 2 και όχι 1? Τι θα αλλάξει σε 2 μήνες? Θα δώσω χρόνο στην Ιωάννα να προσαρμοστεί με το μωρό. Θα της εξηγήσω. Θα έχει τη μικρή παρέα. Δεν θα είμαι εγώ όλος της ο κόσμος. Θα αντεθείς με το μωρό, Μάξιμε. Κάθε μέρα που θα περνάει θα το νιώθεις όλο και πιο κοντά σου, όλο και πιο δικό σου και είναι λογικό. Ένα παιδί φέρνει έναν άλλο αέρα μέσα στο σπίτι. Θα σπάσει τη ρουτίνα σας και εσύ θα το αγαπήσεις πολύ. Είμαι σίγουρη. Σε ξέρω, είσαι πολύ καλός άνθρωπος. Ήδη το αγαπάω. Το ξέρω. Το νιώθω. Εσύ γιατί δεν βλέπεις ότι με μας δεν θα πάει παρακάτω? Το μωρό το αγαπάω.
Μαζί σου όμως είμαι ερωτευμένος. Όπως χιλιάδες ζευγάρια, χωρισμένα θα τη βλέπω τα Σαββατοκύριακα, θα τη φέρνω εδώ, θα της ετοιμάσουμε το δωματιάκι της και θα περνάμε μαζί κάποιες ώρες. Τι, έχεις αντίρρηση? Για το μωρό? Όχι, καμία. Τα μωρά είναι δώρο Θεού. Δεν φταίνε σε τίποτα. Είναι τα πιο αθώα πλάσματα. Δεν θέλω να στεναχωριέσαι. Ό,τι σου υποσχέθηκα θα γίνει. Τώρα πια είστε μια ολοκληρωμένη οικογένεια. Σας δένουν κι άλλα πράγματα εκτός από το γάμο. Αυτό που με δένει μαζί σου είναι πιο ισχυρό. Μακάρι να μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω. Την ημέρα που σε γνώρισα. Να μην είχα βγει το πρώτο ραντεβού μαζί σου. Να μην σε είχα ερωτευτεί. Τώρα όλα είναι αλλιώς. Είναι δύσκολο. Δεν μπορώ να φύγω. Και το ξέρεις. Καλά, άμα τη δεις πως κοιμάται. Έτσι κοιμάται, έτσι. Όπως έτσι. Έτσι. Κάνει και το ποδαράκι έτσι. Ναι, το ξέρω. Παίζει με το πόδι της, την ανουρίζει. Την έχεις δει που κάνει αυτό το πράγμα? Φυσικά και την έχω δει. Τέλεια δεν είναι? Τέλεια. Να σου πω αν πεινάς, κάνε λίγη υπομονή, γιατί θα έρθει ο Σάββας και η Βίκη να φέρουν φαγητό. Να φάμε όλοι μαζί παρέα. Όχι, ρε, γιατί αυτό το πράγμα? Τι πράγμα, ρε αγάπη μου? Τι λες τώρα? Τι? Έχεις ακούσει το Σάββα να γελάει? Τι 38 γέλιο έχει? Μέχρι και τους γείτονες απέναντι θα ξυπνήσει. Σταμάτα, είσαι υπερβολικός. Παρέθηκες, είσαι κουρασμένος. Δεν ξέρω αν θα μείνω, δεν ξέρω. Θα φύγω. Τι, πού να πας? Πάω να την πέσω με την κόρη μου. Χαίρετε. Εντάξει, θα κάνουμε ήσυχα. Να τις δούμε λίγο. Καθίστε, κάνετε πολύ φασαρές εσείς οι δυο. Καθίστε. Καθίστε εδώ, γιατί ο άντρας μου έχει πάθει ιστερία με την μικρή. Λοιπόν, τι τρέχει? Κάτσε. Να βάλουμε λίγη μουσική, να πιούμε λίγο ποτό. Τι λέτε, εσείς έτσι μεγαλώνετε το λέαντρο με μουσικές και ποτά. Καλά, εντελώς χαζομπαμπάς ο άντρας μου. Είδες πως αλλάζει ένα παιδί τον άνθρωπο όμως. Θα μας πείτε ρε, να πάω να την πέσω με πτώμα. Να το πούμε. Λοιπόν, αποφασίσαμε να παντρευτούμε πιο σύντομα. Να μην περιμένουμε το καλοκαίρι με την βάφτιση του Λέανδρου. Τι λέτε ρε, μπράβο. Μπράβο. Εντάξει, σε φιλάω. Άντε, σε φιλάω. Μπράβο. Για πότε λέτε? Για την επόμενη εβδομάδα. Θα μας παντρέψετε εσείς? Α, για τόσο σύντομα μιλάμε. Μωρό μου, θα γίνουμε κουμπάρι. Ναι. Μόνη σου. Εγώ δεν το έχω. Ένα φίλο πάντρεψα και αυτός χώρισε. Α, το πιάσες. Δεν έχουμε αποφασίσει αν θα γίνει θρησκευτικός ή πολιτικός γάμος ακόμα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα γίνει σε κλειστό οικογενειακό κύκλο και λόγω πένθους. Τέλεια. Θα φάμε? Έτσι. Το ήξερα για την υιοθεσία. Γι' αυτό σου άφησα και μήνυμα νωρίτερα. Πώς το έμαθες, μου λες? Το κοινοποίησε η αδελφή αυτινής. Ανέβασε φωτογραφίες στο Instagram. Κάτσε να δεις. Κοίτα. Όμορφο μωράκι. Αλλά η μαμά του πέθανε πριν προλάβει να τον αγκαλιάσει. Καημένο. Καλά, κόφτω γιατί θα βάλω κι εγώ τα κλάματα, Λοιπόν, στο θέμα μας.
Γιατί το υιοθετήσανε? Έχεις απάντηση? Αποτύψεις. Κι εγώ το ίδιο θα έκανα. Νομίζω. Η μαμά του μωρού έπεσε σε ρόδες του αυτοκινήτου της. Και σκοτώθηκε. Αλλά τι με βάζει ξαλάω, θα έχω ξαναπεί. Για να τσεκάρω τη χαζομάρα μιας ερωτευμένης για άλλη μια φορά. Κανείς δεν υιοθετεί ένα παιδί μόνο και μόνο από τύψεις. Γιατί εθελοτυφλείς, γιατί δεν βλέπεις την αλήθεια? Το υιοθετήσανε γιατί ήθελαν ένα παιδί για να ολοκληρώσουν την ευτυχία τους οι άνθρωποι. Όχι. Απλά δεν θέλαν να αφήσουν το μωρό της γυναίκας που αυτοκτόνησε μπροστά στα μάτια της Ιωάννας να μεγαλώσει σε ένα ίδρυμα. Τον δικαιολογείς και από πάνω. Στόκος είσαι. Αντί να κόψει μαζί της, δημιουργεί όλο και μεγαλύτερους δεσμούς. Δεν το βλέπεις? Όχι, δεν το βλέπω. Εγώ άλλο βλέπω. Είναι καλή ψυχή. Και τώρα γίνομαι 2 φορές κομμάτια γιατί αισθάνομαι ότι πάω να της φάω τον άντρα. Αν ήταν σκύλα δεν θα με ένοιαζε. Αλλά τώρα νιώθω και ενοχές και από πάνω. Αντί να έχει αυτός ενοχές, έχεις εσύ. Τι είναι? Μιχαήλ, η Ρουμπίνη, είμαστε μαζί από σχολείο, τη Μονεβασιά. Ο Μιχαήλ Ανδρέου Λάμπρου, η Ρουμπή. Χάρηκα πολύ. Κι εγώ. Κορίτσια, αν λέγατε κάτι να φύγω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι. Εγώ έφευγα έτσι κι αλλιώς τώρα. Παύλα, να ξέρεις, με περιμένουν σπίτι. Θα σου τηλεφωνήσω. Κάτσε. Γεια σας. Γεια σου. Τι θα πιείς? Με ένα τζιν τόνικ αν έχεις. Η φίλη σου έκλαιγε πριν, έτσι δεν είναι? Ναι. Όλος ο κόσμος έχει προβλήματα. Όχι μόνο εμείς. Λοιπόν, τώρα πρέπει να τρέχουμε για νηφικά, για κοστούμια. Τι θα βάλει κουμπάρα? Τι? Τι θα έρθουν κι άλλοι? Θα ξυπνήσουμε τη μικρή, θα γίνει εδώ μέσα. Καλώς τον σεφ της ζωής μας. Όπα. Λοιπόν, τι έγινε ρε παιδιά, με πήρατε να έρθω άρον, να φέρω και γλυκό, έφτιαξα μια special καρυδόπιτα. Τι γιορτάζουμε πάλι? Βρες το. Βρες το. Καλά αποκλείεται να το βρεις. Θα ανοίξουμε? Όχι, και μετά. Τι να βρούμε, έτσι, με τη μία. Θα παίξουμε παιχνίδι πολλαπλών επιλογών, μην κάω με τη μία. Α, δεν ξεκίνα, θα γελάσουμε πολύ απόψε. Το έχω. Η μικρή είπε τον κύριο μπαμπά και ο Μάξιμος τα έκανε πάνω του. Έχασες, είπε μαμά, έχεις τον πιο τέλειο άντρα στον κόσμο. Αυτό είπε. Κερδίσαμε τον Τζόκερ. Η Ιωάννα είναι έγκυος. Ναι. Σίγουρα, αυτό το βρήκες τώρα. Λοιπόν, εάν με κερδίσεις ένα παρτίδα στο σκάκι και μάλιστα με ρουά ματ, μπορεί και να σου πω. Άρα θα μάθω σε ένα δεκάλεπτο. Παιδιά, να το πούμε. Τόσο ωραίο γλυκό έφερε. Κρίμα να τον μπερδεύουμε. Ας το πω εγώ, Δημήτρη μου. Να σου πω εγώ. Όχι εγώ. Εγώ. Να το πω. Ας το πει κάποιος. Πείτε τα παιδιά, να κάνει η μάνα. Ας το πω εγώ. Λοιπόν, αποφασίσαμε να παντρευτούμε. Αυτό είναι υπέροχο. Μπράβο. Μπράβο. Ένα. Μη συγχυστείς. Άντε, σαμπάνια να το γιορτάσουμε. Θα φάμε και το τέτοιο. Πάμε και πίτσα. Μετά, να ανοίξουμε κι αυτή. Βάλτε λίγο μέσα. Τσάμπα την υδρώσαμε τη φανέλα. Αφού δεν σου βγαίνει ούτε σένα σήμερα, δεν το ξεχνάμε καλύτερα. Έλα ρε Παύλα, τι να σου πω τώρα, λυπάμαι. Δεν ξέρω τι να πω. Μη λυπάσαι καθόλου. Έχουμε και 2 τα χάλια μας. Μήπως να μέναμε καλύτερα φίλοι. Έλα ρε Παύλινα τώρα, μην με κάνεις να νιώθω χειρότερα. Αυτά συμβαίνουν και στους καλύτερους εραστές. Έλα τώρα, με κάνεις να νιώθω αμήχανα. Μα κι εγώ μια από τα ίδια νιώθω. Και επειδή σου ξεκαθάρισα από την αρχή ότι θα σου μιλάω πάντα στα ίσια, το φάντασμα του Νικόλα φταίει.
Έχει ξαναέρθει στα όνειρά μου. Εσύ τι έχεις? Είπα σε αυτή την κοπέλα που ήμασταν μαζί, αυτή την παντρεμένη, ότι έκανα έρωτα μαζί σου. Ναι, δεν ήταν και πιο ευχάριστη στιγμή. Ήταν δύσκολο. Και τι έγινε? Έπαιζε τα πατώματα, Άστα, στεναχωρέθηκε πολύ. Αλλά και εγώ ένιωσα χάλια. Ένιωθα σαν να της κάνω απιστία παρόλο που είμαστε χωρισμένοι. Μα να φύγει ο Μάνος στη Μονεβασιά και να μην έρθει η Ρουμπίνη να το χαιρετήσει, μου πέσαν τα μούτρα δηλαδή. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Εσύ που είσαι γυναίκα και είσαι πιο κοντά της, μίλα της. Τι να της πω παραπάνω? Την πήρα τηλέφωνο και της είπα: φεύγει ο Μάνος εσπευσμένα. Έλα να το χαιρετήσεις. Και μου απάντησε ότι έρχεται. Όσο την είδες εσύ, άλλο τόσο την είδε και ο Μάνος. Τώρα το μυαλό της είναι αλλού, καλή. Τέλος πάντων, εγώ πάω να ξαπλώσω και αν έρθει, πες της τα. Εντάξει. Ντροπή, βρε κορίτσι μου, ντροπή. Έφυγε το παλικάρι, καταντράπηκα δηλαδή. Εντάξει, μαμά μου, έχεις δίκιο, αλλά δεν μπόρεσα να έρθω. Γιατί, τι έγινε πάλι? Πληγώνομαι συνέχεια. Ο Μάξιμος μαζί με τη γυναίκα του υιοθέτησαν ένα μωράκι. Τι είπες τώρα? Υποτίθεται ότι αυτός θα χώριζε. Δεν ξέρω τι να κάνω. Σε δουλεύει, μωρό μου. Χώρισέ τον εσύ, αγάπη μου, τώρα κιόλας, σήμερα. Ο Μάνος είναι καλό παιδί και σε θέλει. Γιατί να βασανίζεσαι με δάφτρα? Μαμά μου, τον αγαπάω. Θέλω να το χωρίσω, αλλά δεν μπορώ. Έλα, Χριστέ και Παναγία μου, τι κάνεις πρωί-πρωί εδώ? Τι κάνω? Με τα κοκόρια ήρθες. Με τα κοκόρια ήρθα. Δεν ήρθα με τα κοκόρια. Πού είναι πρωί, παιδάκι μου, εννοώ. Α, ναι, μωρέ, είναι πολύ πρωί και δεν καταλαβαίνω τι λες. Ας πω, δώσ' μου το τηλέφωνο της Παυλίνας. Μου πες να το σκεφτείς και θα μου το δώσεις. Άντε, δώσ' το. Κόλλημα έχεις φάει. Μόνο κόλλημα, εδώ τη σκέφτομαι και πετάνε πεταλούδες στο στομάχι μου. Βλέπω ταινία με τη Μάρθα την Καραγιάννη και ακούω πουλάκια στην πλάση να κυλαγούν. Πάντως με τη Μάρθα Καραγιάννη δεν μοιάζει. Πώς δεν μοιάζει? Όλο ίδιες είναι. Είναι και αστραφτερή, είναι και ζουμερή. Είναι και άγρια, είναι και μαλακιά. Είναι και ευαίσθητη, είναι και σκληρή. Είναι και κοντή, είναι και ψηλή. Είναι και λεπτή, είναι και χοντρή. Είναι γυναίκα! Γυναίκα! Πώς θα καταλάβεις όλα αυτά εσύ, ρε Ηρόδοτε? Ψυχολόγος έπρεπε να γίνεις τελικά. Αλλά συγγνώμη, τώρα μιλάς με τον Ηρόδοτο. Ότι δεν τα πιάνω. Εντάξει, δεν είναι, αυτά είναι ευκολάκια. Λοιπόν, αυτό το μωρό χρειάζεται ένα θύριο να αγαστεί. Κάπου λιονταράκι θα γίνει γατάκι, θα γιαουρίσει. Έλα, δώσ' μου το τηλέφωνο της τώρα να τελειώνουμε. Πρέπει να το στήσω αυτό, καταλαβαίνεις. Άντε, πάμε να σου δώσω, γιατί δεν κουβαλάω και τα τηλέφωνα του προσωπικού μαζί μου. Αλλά πρόσεξε καλά. Αν με προδώσεις, την έβαψες. Εγώ να σε προδώσω. Εγώ να σε προδώσω. Προδίδει ο Ηρόδοτος. Ποτέ δεν προδίδει ο Ηρόδοτος. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Εντάξει. Και αν θες το οτιδήποτε ρε παιδί μου, χάρη, θες να σου κουρέψει το γαζόν, να σου κλαδέψει τα φυτά, υπάρχει ειδικότητα. Ηρόδοτος. Προχώρα, παιδάκι μου. Παίρνεις στο Μάνο, κοριτσάκι μου, ένα τηλέφωνο να του ζητήσει συγγνώμη για χθες. Σε παρακαλώ δηλαδή, κάν' το για χατήρι μου. Καλά. Πες ότι σου έτυχε κάτι σοβαρό,
Είναι ευγενικό παιδί, μην το στεναχωρείς. Βρες μια καλή δικαιολογία. Έλα, Μάνο. Συγγνώμη που δεν μπορούσα να έρθω χθες. Δεν πρόλαβα. Να, μωρέ, απλά πήγα σε μια συνέντευξη για μια δουλειά και καθυστερούσε ο διευθυντής και γι' αυτό. Όλα καλά πήγανε, ναι. Πότε? Α, εντάξει, οκ. Ναι, έλα, γεια. Φιλιά, γεια. Ορίστε. Τα μπάλωσα. Το πολύ σε μία εβδομάδα θα είναι πίσω, λέει. Ξεκινάνε και τα διαδικαστικά της δίκης, οπότε... Τώρα δεν μπορείς να μου μιλήσει άλλο γιατί έμπαινε σε μια άλλη δίκη. Αυτά, θα μιλήσουμε αργότερα. Ωραία. Εγώ πάω μέσα να στείλω μερικά email. Ωραία. Λοιπόν, φεύγω κι εγώ. Πού πας, κοριτσάκι μου, πάλι? Έχεις ραντεβού με αυτόν? Ναι. Γεια σου, μπαμπά! Τη σκονούσα το χέρι και μου άρπαξε το δάκτυλο, το πιστεύεις? Έτσι κάνουν τα μωρά όλα. Από τόσο μικρά. Ακούει τη φωνή μου και μου χαμογελάει, το ξέρει πως είμαι ο μπαμπάς της. Ξέρει πως είσαι ένας οικείος άνθρωπος, όχι ο μπαμπάς της. Καλό παιδίατρο έχουμε. Τον καλύτερο της Κύπρου, αγάπη μου. Μπήκα στο ίντερνετ και διάβασα για τους κωλικούς. Από εκεί είναι όλα τα κλάματα. Το ξέρω. Μωρό μου, δεν έχεις ραντεβού με τους παραγωγούς για το Σμιγδάλι? Ναι, Έφυγες, πήγε. Εντάξει, ναι. Φύγε, βρε. Ναι. Φύγε. Ναι. Είναι τρελός ο μπαμπάς, αγάπη μου. Καλημέρα, αγόρι μου. Έφευγες? Ναι, τα παράθυρα κλείστε, μην κρυώσει το μωρό. Πάει, ερωτεύτηκε τη μικρή. Ήμουνα σίγουρη, πάντα τα αγαπούσε τα παιδιά. Να τη δω κι εγώ την κοπέλα μου. Ποια είναι? Να την κοπελάρα μου. Τι κάνει, μωρό μου. Νίκο, είσαι έτοιμος με ένα φωτισμό? Ναι. Δημήτρη, 3, 2, 1, πάμε. Λοιπόν, για να φτιάξετε αυτό το πανεύκολο σουφλέ λαχανικών θα πρέπει να τρίψετε στον τρίφτη περίπου 1 κιλό πατάτες, 200 γραμμάρια κολοκυθάκια, 200 γραμμάρια καρότο και να προσθέσουμε όλα ψιλοκομμένα, 2 πράσα, κρεμμυδάκι φρέσκο, 1 κρεμμυδάκι, 1 ματσάκι άνηθο και 1 ματσάκι μαϊντανό. Ξαναλέω, όλα ψιλοκομμένα στο τρίφτη. Λοιπόν, στη συνέχεια χτυπάω 4 φρέσκα αυγά μαζί με την κρέμα γάλακτος. Τα χτυπάμε μέχρι να γίνουν ένα, να δέσει που λέμε. Μόλις το μείγμα είναι έτοιμο, τώρα περίπου είναι έτοιμο, προσθέτω το τριμμένο τυρί μου. Τα ξαναχτυπάω λιγάκι μαζί. Το τυρί δεν μας πειράζει και να μην λιώσει τελείως. Και τα ρίχνω όλα μαζί μέσα στα λαχανικά μου. Ανακατεύω καλά. Ωραία. Προσθέτω αλατάκι και πιπεράκι. Εγώ, ξέρετε, είμαι και του πικάντικο. Λοιπόν, το μείγμα είναι έτοιμο. Έχω ήδη λαδώσει ένα πυρέξ, οπότε βάζω το μείγμα μου στο πυρέξ, το απλώνω ομοιόμορφα και είναι έτοιμο να το βάλω στο φούρνο. Στο φούρνο, τον οποίο εγώ έχω ήδη προθερμάνει στους 180 βαθμούς Κελσίου. Ωραία. Για περίπου 45 λεπτά. Και το πανεύκολο σουφλέ, πολύ σύντομα θα είναι έτοιμο, να το απολαύσετε και επιτέλους να φάνε και τα παιδιά σας λίγα λαχανικά. Κάτι το έχουμε. Ρίξε την καρτέλα με τα υλικά. Τι είναι, κύριε Κιλά? Τι είναι αυτό που μου πες πρωί-πρωί και μετάραξες, ρε Δημήτρη? Ο βιολογικός πατέρας του παιδιού. Ο γνωστός ο Αλέξανδρος Ελευθερίου ή συνωνυμία? Ο γνωστός. Τι άνθρωπος, βέβαια τόσα λεφτά δεν γίνονται με το σταυρό στο χέρι. Σωστά. Ο σπουδαίος και ο τρανός κύριος Αλέξανδρος Ελευθερίου. Τέλεια. Τα
να το φτιάξω εγώ. Σοφά έκανες και μου το έπαιζε, Δημήτρη. Ας το επάνω μου. Έχω τον τρόπο. Ο παπάς θα παντρευτεί τη Μανούλα. Ναι. Γεια σας. Πώς μπορώ να σας υπηρετήσω? Θέλω κάτι απλό και λιτό. Ίσως σε χρώμα ιβουάρ, σκέτο, χωρίς δαντέλα. Ελάτε μαζί μου να σας δείξω μια σειρά πολύ σικ και καθόλου φορτωμένη. Γεια χαρά, ο Ηρόδοτος είμαι. Όχι, όχι. Ναι, Ηρόδοτος εδώ. Με θυμάσαι? Ναι ρε, τι είναι αυτό ρε. Ναι, γεια σου, είμαι ο Ηρόδοτος, με θυμάσαι? Α, με θυμάσαι. Δεν με θυμάσαι. Όχι, δεν θα με θυμάται έτσι. Ναι, ναι, ο Ηρόδοτος είμαι, ξέρεις. Θυμάσαι δηλαδή, κατάλαβες. Ναι, γεια. Ο Ηρόδοτος είμαι. Δεν ξέρω αν με θυμάσαι. Σε πήρα έτσι τηλέφωνο να... Πού βρήκες το τηλέφωνο μου? Τώρα όποιος ενδιαφέρεται μαθαίνει. Κλασικό μεν, αλλά ξέρεις, σταθερή αξία. Καλό. Κακό, Τίποτα πιο πρωτότυπο να με εντυπωσιάσεις? Άπειρα. Πιάσα ένα καφέ μαζί μου και θα σου πω όσα δεν άκουσες από 100 άντρες μαζί. Α, τόσο πολύ. Λυπήσου μας. Και κοίτα, αγοράκι, παράτα μας την τελική. Δηλαδή τώρα μου το έκλεισε τα μούτρα. Τώρα έφαγα και χιλόπιτα. Ηρόδοτε. Εδώ Παυλίνα. Hello, με γνώρισες? Α, ναι. Και δούλευα στα καπάκια. Γιατί ρε κοπελιά, τον Ηρόδοτο? Όχι, όχι. Ήθελα να σου πω ότι... εντάξει για το καφέ. Κομμάτια να γίνει. Έχεις πάρα πολύ πλάκα και... να το πιούμε. Ωραία, τι ώρα, πού θες? Και στο φεγγάρι αμαλάκι. Πάμε ρε παιδί μου, δίπλα στα αστέρια είναι. Εντάξει, στον ναύτη, άσε το φεγγάρι. Έχει ένα καφέ 2 τετράγωνα πάνω από τη δουλειά μου. Θα το δεις ένα αγωνιακό. Έλα, έγινε. Πες ότι είμαι ήδη εκεί. Θα σε περιμένω με φανούς και λαμπάδες. Έλα, γεια. Ωρε Ηρόδοτε, τα κατάφερες ρε φίλε. Φιλαράκι μου. Και τα ρωσιδάκια. Και τα άλλα. Όλα Ηρόδοτε. Καλώς του. Γυρίσατε? Ναι. Δηλαδή, όχι όλοι. Η Βίκη πήγε στο εργοστάσιο, στη δουλειά. Βρήκατε νηφικό? Έτσι κι έτσι. Κάτι βρήκε, αλλά θα ξαναπάμε γιατί δεν ήταν σίγουρη. Ο μικρούλης όμως από εδώ ευχαριστήθηκε βόλτα. Εσύ τι θα βάλεις? Ένα κουστούμι. Για τους άντρες είναι πάντα πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Αγόρι! Άστον. Λοιπόν, να σου πω, θα πάω να αλλάξω και θα έρθω να μαγειρέψω κάτι να φάμε, ναι. Α, βρήκα αυτό έξω. Ήρθε η νέα παρτίδα γάλακτος από τον κτηνοτρόφο που κλείσαμε πριν μια εβδομάδα. Ναι, να το ξέρω. Μπαίνω σε λίγο στον έλεγχο ποιότητας. Θάλια, φρόντισε σε παρακαλώ, αν είναι όλα εντάξει, να ετοιμάσουν αμέσως το δεξαμενές φυγό-κέντρο και απόσμησης. Ναι, έτοιμες είναι. Ας, έχω κι εγώ αγωνία. Αν περάσει τον έλεγχο αυτό το γάλα, δεν θα χρειαστεί να ψάχνουμε παραγωγούς δεξιά και αριστερά.
Ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να βρεθούν οι ποσότητες γάλακτος που χρειαζόμαστε. Αυτή τη δουλειά θα μπορούσε κάλλιστα να την κάνει η Βίκη. Αλλά μια μέρα φαίνεται της κράτησε η όρεξη. Δεν θα ξαναπατήσει εδώ μέσα. Όχι, θα ξανάρθει. Αλλά έχουμε χαρές. Πήγε για νηφικό, παντρεύεται την άλλη εβδομάδα. Α, έτσι. Μάλιστα. Να τα πούμε γρήγορα, έχω δουλειά. Έμαθα ποιος είναι ο βιολογικός πατέρας του παιδιού σας. Κατασκοπεύεις τα πάντα, βλέπω. Και εγώ τον ξέρω, παρακάτω. Και δεν μιλάς. Δε κουτέ, αυτός θα μας ξελασπώσει. Είναι μεγάλος και τρανός. Δεν ξέρει τι έχει. Τα πάντα έχει αυτός ο άνθρωπος. Σπίτια, ξενοδοχειακές μονάδες, καράβια. Ό,τι θες έχει αυτός ο άνθρωπος. Πώς θα μας ξελασπώσει? Έλα, κούνα το μυαλό σου. Πάνε μια βόλτα, κούνα το μυαλό σου. Θα του τραβήξεις ένα εκβιασμό ότι θα τα μάθει όλα η γυναίκα του. Και άμα γουστάρει το παιδί και το θέλει και μας τα σκάσει χοντρά, τότε του το δίνουμε πίσω. Τι λες τώρα? Ντρέπομαι για λογαριασμό σου. Ντρέπομαι μόνο και μόνο που είσαι πατέρας μου. Γι' αυτό ντρέπομαι. Ο καθένας έχει την τιμή του. Και θα στο αποδείξω. Θα κάνεις μια κολοτούμπα που θα είναι όλη δική σου. Πού ζεις? Σε κόσμο αγγελικά πλασμένο? Είσαι μεγάλο κορόιδο. Μην τολμήσεις να έρθεις ξανά σε επαφή μαζί του. Είσαι χαζός και ρομαντικός. Ο ίδιος η μάνα σου. Ποια σας άρεσε? Τι να σου πω, αγάπη μου. Τις πρώτες της δώσαμε ένα μήλο να καθαρίσει και έκοψε τα χέρια της. Η δεύτερη Άγγελα είπε πως είναι βρέφονη πιοκόμος. Είναι μόλις 18 χρονών. Πώς θα της αφήσεις το παιδί και να φύγεις? Εγώ φοβάμαι. Η άλλη όμορφη. Δεν την είδες ότι όση ώρα της μιλάγαμε, το μυαλό της ήταν στο κινητό? Θα φεύγετε από το σπίτι και αντί να προσέχει το παιδί, θα μιλάει στο κινητό. Ξέρεις ποια μου άρεσε? Η τελευταία. Αυτή η αρετή Στέλιου. Και εμένα αυτή μου άρεσε. Είναι 25 χρονών, μικρή κι αυτή. Ναι, αλλά μια χαρά έφερνε βόλτα τα δίδυμα της Σταματίου. Και ξέρεις τι παιδιά είναι αυτά? Θηρία. Αν δεν φεύγανε να πάνε στην Αγγλία, δεν θα την άφηνε να φύγει, αφού της έδωσε και συστατική επιστολή. Αυτή να πάρεις να ξεμιάσεις. Θα την πάρω τώρα κιόλα. Παρακαλώ. Η ίδια. Ποιος είστε? Και τι σκοπό έχει αυτή η συνάντηση? Στο σπίτι μου αποκλείεται. Προτιμώ σε εξωτερικό χώρο. Τι έγινε, παιδί μου, ποιος ήταν στο τηλέφωνο, γιατί χλώμιασες? Ο Ελευθερίου. Ο πατέρας της μικρής θέλει να με συναντήσει. Καλά, γιατί δεν κάθεσαι και με περιμένεις όρθιος? Δεν κάθομαι γιατί είμαι gentleman, κύριος. Ο Ηρόδοτος να κάτσει. Να περιμένει τέτοια γυναίκα καθιστός. Η Βασίλισσα. Κάθονται όταν έρθει τη Βασίλισσα. Πας καλά, παιδί μου. Ο Ηρόδοτος είναι gentleman. Χάρακας. Ας πω το άλλο. Είμαι μονογαμικός. Να. Γενικά πάω με ένα συγκεκριμένο στυλ γυναικών. Ρωσίδες, αλλά με σένα θα κάνω την εξαίρεση. Δεν μου λες. Με φλερτάρεις. Ναι, δεν το κατάλαβες τόσο χαλιά το κάνω. Κάπως άγαρμα. Ναι, ρε γάμο, τι παθαίνω. Βλέπω τα μάτια σου και χάνομαι. Τι έχουν μέσα αυτά τα μάτια? Έχουν μπλε, πράσινο, κίτρινο, κόκκινο. Τι μάτια είναι αυτά? Ένας ουρανός με αστέρια. Λοιπόν, έτσι με διασκεδάζεις αφάνταστα. Ναι, μωρέ, αφού είμαι φανταστικός διασκεδαστής. Το πιστεύω. Ναι. Και σε γουστάρω γι' αυτό, σε πάμε χίλια. Ναι, άρα το προχωράμε. Αν εννοείς να κάνουμε παρέα, ναι, γιατί όχι. Τι να κάνουμε παρέα? Που τι είμαστε? Κάνουμε παρέα. Παρέα έχω όλη τη Λευκοσία. Παρέα. Βγαίνουμε έξω, κάνουμε παρέες. Το θέμα είναι παρέα, θα γίνουμε φίλοι. Να μου λες δηλαδή για το φίλο σου. Τι είναι, να μου λες για το Μιχαήλ. Αν το πάει το γράμμα. Πού το πάει το γράμμα δηλαδή? Το πάει το γράμμα στον παραλήπτη, ξέρεις, σε αυτόν που θέλει να το διαβάσει. Ποιο γράμμα πάει, παιδί μου, τι λες? Το γράμμα, ένα από τα 24, έχει σημασία, κατάλαβες τώρα, Να σου πω το άλλο που με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Τι ζώδιο είσαι, εγώ είμαι κρυός. Ζώρικο. Ζώρικο. Λιοντάρι. Ναι, γλωσσού, να μια γλώσσα. Λιοντάρι, λιοντάρι και κρυός. Φωτιά με φωτιά. Χημεία ζημιά. Σε καίω με κες. Θα γίνει χαμός, Θα πίνουμε καφέδες όλη μέρα. Όλη μέρα καφέδες. Πόσους θες, 50 καφέδες. Και μετά το βράδυ όλο δικό μας. Ναι, μη χάσεις. Κάνε όνειρα. Τι όνειρα, βέβαια. Όνειρα, μαζί σου μόνο όνειρα μπορεί να κάνω. Κάτω από τα αστέρια.
Και μετά θα δούμε τα ζυμούμενα προϊόντα. Ποια είναι αυτά? Αυτά που έχουν μια ιδιαίτερη υπόξιμη γεύση. Τα λέμε έτσι γιατί ζυμώνει τη λακτόζη μέσα σε γαλακτικό οξύ. Αποτέλεσμα να πίζουν και να αποκτούν αυτή τη γεύση. Το γιαούρτι δηλαδή. Αμέσως το πιάσε τα αστέρι. Πάω να στείλω 2 mail, παιδιά, και έρχομαι. Είναι αλήθεια? Παντρεύεσαι την άλλη εβδομάδα? Ναι. Ναι. Μάξιμη, είναι μια κυρία εδώ και θέλει να σε δει. Δεν μου λέει το όνομά της όμως. Δεν θα με δει τότε, δεν βλέπω ανώνυμους. Εγώ θα σου πρότεινα να τη δεις. Και αλλιώς το μάτι της. Μόνο που δεν έκλαιγε από τα νεύρα της. Πες της να πέρασε. Είστε η θετή μητέρα της Ρουμπίνης. Το θετή να το βάλεις στην άκρη. Προχθές υιοθετήσατε ένα μωρό και είστε οι γονείς του. Δεν έχει σημασία αν η γυναίκα σου δεν το γέννησε. Με ενοχλεί αυτό το θετή. Είμαι η μάνα της. Μάλιστα. Καθίστε. Δεν θέλω να καθίσω. Στα όρθια θα τα πούμε. Γιατί κοροϊδεύεις το παιδί μου? Ένας ακόμα παντρεμένος είσαι και δεν θα χωρίσεις ποτέ. Γιατί της το κάνεις αυτό? Κλαις, σε παρακαλώ, μην κλαις. Άκουσες και την πεθέρα μου και εκείνη φοβήθηκε. Εσύ δεν έχεις κανέναν λόγο να φοβάσαι. Κανέναν. Τότε τι θέλει αυτός, Δημήτρη? Μετάνιωσε και θέλει να μου πάρει το μωρό μου, είμαι σίγουρη. Κανείς δεν θα σου πάρει το μωρό σου. Άκουσε με, θα καθαρίσω εγώ, Ιωάννα. Κοίτα με, εγώ. Κοίτα με, μην κλαις, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να σε βλέπω να κλαις. Πάω στην αστυνομία. Αλεξία, σκέψου το Λέανδρο που τον αγαπάς τόσο πολύ. Δεν εξερεύνηση, θα σας εξηγήσω όλα εγώ. Δεν σας πιστεύω, ρε. Πόσο χαλαρά το έχετε πάρει. Τι άνθρωποι είστε εσείς. Έχετε ιστερία. Κοίταξε με, εγώ είμαι εδώ. Έχει κάνει φόνο. Ελά στα φίλια τώρα. Πώς είναι η κόρη σου? Μη ζηλεύεις. Σου τη πάω, το ξέρω. Αλλά ναι, ζηλεύω. Είχα όνειρο να κάνουμε κι εμείς κάποια στιγμή ένα παιδί. Θα κάνουμε, τι σχέση έχει το ένα με το άλλο? Είσαι χαζό. Όχι, είμαι απλά ρεαλίστρια. Εάν δηλώσει άγνοια ότι αυτή η κοπέλα ήταν έγκυος στο παιδί του και δεν του το είπε και ζητήσει εξέταση DNA, τότε μπορεί να μπλέξουμε. Μην ξαναρωτήσω. Λέγε. Ωραία, αφού επιμένεις θα σου πω που ήμουν. Όπου γούσταρα ήμουν, όπου ήθελα ήμουν. Η Ρόδοτα δεν μου τα λες καθόλου καλά. Δεν ξέρουμε στα σίγουρα πως είναι ο πατέρας του και να μην ξεχνάς πως το παράτησε. Η αλήθεια είναι πως στην αρχή δεν έδειξε κανένα ενδιαφέρον, αλλά τώρα άλλαξε. Φοβάμαι. Τέλος. Μην ξανασχοληθείς. Δεν θα τον αφήσω εγώ να κάνω τη γουστάρι στις ζωές μας. Έλα, ξέχνα το αυτό που έγινε. Δεν έχω να ξεχάσω τίποτα. Σήμερα το πρωί έδωσα το σπίτι σε 2 μεσίτες. Θα πουλήσω και το μαγαζί και θα σταματήσω και την εκπομπή στη τηλεόραση και θα φύγω. Θα πάω στη Μάλτα. Εδώ και καιρό έχω μία πρόταση να πάω και ούτε που το σκεφτόμουν. Αλλά σήμερα το πρωί το αποφάσισα. Θα φύγω.